Είναι όλα στα κινέζικα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Όχι. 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 Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο απογοητεύτηκα λίγο, οπότε σήμερα απαιτώ αποκατάσταση. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τα δύο μας αυγουλάκια, μιας και είναι και η περίοδος του Πάσχα. Βασικά πέρασε, αλλά δεν έχει σημασία. Που είναι με το Stitch. Όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν οι ήρωες. Όπως είναι αυτός εδώ Stitch, είναι αυτή εδώ η κουκλίτσα που δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Είναι η Άντζελα. Αλλά δεν ξέρω αν είναι μόνο αυτά τα τρία που μπορείς να κερδίσεις. Και πάμε να τα ανοίξουμε. Ξεκινήσω με το κίτρινο. Πώς ανοίγει? Έχει εδώ. Δεν είναι. Το άνοιξα. Και πώς είναι? Είναι σε μικρά κουτάκια. Είναι κάπως έτσι. Και είναι scramble λέγεται. Είναι μάλλον στη κούκλα που έχουν μέσα. Δεν θυμάμαι. Να πω και την αλήθεια, έχω πολύ καιρό να δω την ταινία. Αλλά θυμάμαι ότι είναι αυτή η κούκλα. Η scrub. Νομίζω ότι την είχε η Λίλο αυτή την κούκλα. Είναι πάρα πολύ cute. Και το ανοίγεις. Έχει προστασία. Και βγαίνει από εκεί μέσα. Ξέρω αν φαίνεται, θα σας κάνω μετά και zoom. Είναι πάρα πολύ ομορφούλη. Ωραία, πάμε να δούμε και το άλλο το αυγό. Ελπίζω να μην τύχουμε το ίδιο. Δεν έχει και ένα χαρτάκι να δούμε τι μπορούμε να κερδίσουμε και τι όχι. Η αλήθεια είναι. Πόσο δύσκολα τα έχουν κάνει. Θα παιδεύομαι για πολλή ώρα, περιμένετε, για να το ανοίξω αυτό. Το άνοιξα και πάμε. Να το. Είναι Stitch λαγουδάκι. Είναι Stitch λαγουδάκι, είναι πάρα πολύ όμορφος. Έχει γίνει μια τρέλα τα τελευταία χρόνια με τον Stitch γενικά. Είναι πολύ όμορφο. Να το βγάλω και από εδώ μέσα. Ξέρω αν φαίνεται. Είναι πάρα πολύ όμορφο και για Πάσχα είναι ό,τι πρέπει. Ήτανε. Οπότε πήραμε αυτά τα δύο και δεν είναι και ίδια, που το είχα άγχος. Μην πετύχουμε τα ίδια, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Θα το βάλω εδώ στην άκρη. Και συνεχίζω, με τι να συνεχίσω? Συνεχίσω με αυτό εδώ, που είναι και λίγο σαν κατεμένο το κουτί, αλλά δεν πειράζει. Είναι αυτό εδώ το αρκουδάκι με το toast. Ξέρω πώς λέγεται. Βλέπω ότι έχει διάφορα σχέδια, έχει 4 σχέδια, το ένα από αυτά είναι το secret. Είναι αυτό εδώ, είναι στο αρκουδάκι με το τοστάκι. Και μπορείς να κερδίσεις αυτά εδώ τα 3. Και έχει και ένα secret. Έχει αυτό εδώ με το toast, έχει κατά παγωτό, κατά μια καρδιά. Το secret μοιάζει λίγο σαν cupcake, muffin, δεν ξέρω. Αλλά είναι όλα πάρα πολύ χαρτωμένα. Οπότε πάμε να δούμε ποιο θα πετύχουμε. Έλα να δούμε ποιο είναι. Και πήραμε το τοστάκι. Και έχει και φτερά.
όμορφο. Έχει και φτερά αγγέλου. Και είναι πάρα πολύ cute. Πάρα πολύ όμορφο. Λίγο ζωγραφική μου φαίνεται ότι έχει ξεφύγει, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Μικρούλι, έτσι, ωραία. Ωραία πάει. Προς το παρόν, πάει καλά. Ας δεν την προηγούμενη φορά. Πάει μια χαρά. Γιατί να συνεχίσουμε μετά, να συνεχίσουμε με το χαμστεράκι. Είναι ο Κλάρκ το χάμστερ. Και τρώει, είναι με διάφορα φαγητά. Είναι αυτό εδώ το χαμστεράκι. The Clark the hamster. Και είναι όλα αυτά εδώ που μπορείς να κερδίσεις. Είναι, στην ουσία τρώει φαγητό. Έχει με καρπούζι, έχει με σούσι, έχει με χάμπουκερ. Έχει, τι άλλο έχει, με τον αστακό, έχει διάφορα, έχει που πίνει bubble tea, αυτό δεν ξέρω τι είναι, και έχει και ένα secret, που δεν έχω ιδέα τι είναι το secret. Θα ήθελα πάρα πολύ να κερδίσουμε το secret, αλλά όλα μου αρέσουν, ό,τι και να κερδίσουμε θα είμαι ευχαριστημένη. Οπότε πάμε να δούμε τι θα μας τύχει. Είναι όλα στα κινέζικα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Οπότε πάμε να δούμε ποιο μας έτυχε. Οκ. Είναι με τον αστακό, καραβίδες, δεν ξέρω τι είναι. Νομίζω είναι αστακός. Και είναι αυτό το βελούδο η αίσθηση. Είναι αυτό εδώ. Και είναι πάρα πολύ όμορφο. Και το χαμστεράκι είναι αυτή η αίσθηση του βελούδου, του χνουδωτού. Αλλά του ωραίου, του παπαλού. Είναι πάρα πολύ όμορφο και ο αστακός. Προς το παρόν πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό να το μετέξω. Εντάξει, δεν έχουμε κερδίσει κανένα secret. Η αλήθεια είναι. Αλλά εντάξει. Θα το προσπεράσω. Και να συνεχίσουμε με το σακουλάκι της Hello Kitty. Για να φύγει και αυτό. Αχ, κόλλησα. Είναι keyring, είναι για τα κλειδιά. Θα μου έρχεται τώρα η λέξη. Τέλος πάντων, μπορείς να κερδίσεις αυτά εδώ πέρα. Δεν έχει secret νομίζω. Ή δεν βλέπω τουλάχιστον να λέει για secret. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Είναι η Hello Kitty μασκαρεμένη σε κοτοπουλάκι. Ναι. Σε κοτούλα. Όμορφο είναι. Και είναι και βολικό γιατί είναι μικρό και μπαίνει και στα κλειδιά. Μπαίνει όπου θες, μπορείς να το βάλεις. Είναι σαν τις πριγκιπισούλες που είχαμε, τις τεράστιες που στα κλειδιά δεν ήταν εύκολο. Όμορφο είναι. Το βάλουμε και αυτό εδώ. Και στέκεται. Πολύ βασικό. Τέλος πάντων, έπεσε. Και πάμε να συνεχίσουμε με τα επόμενα. Και τώρα θα ανοίξουμε αυτό εδώ που λέγεται Animal Party. Είναι αυτό εδώ. Είναι πολύ cute. Δεν ξέρω σαν τι είναι αυτό το ζωάκι, αυτός ο χαρακτήρας. Μου κάνει και λίγο σαν αρκουδάκι, μου κάνει και σαν προσωπάκι κανονικό. Δεν το καταλάβω. Τέλος πάντων. Και μπορείς να κερδίσεις κάτι από όλα αυτά. Στην ουσία αυτός ο χαρακτήρας και φοράει καπέλο από κάποιο ζώο. Έχει λαβουδάκι, έχει πάρδαλι, έχει πρόβατο, έχει αρκούδα, έχει ελεφαντάκι, κοάλα, καρχαρίας,
σκατζόχυρος, υποπόταμος, πάπια, χίνα, χίνα, έχει τάρανδο, νομίζω τάρανδος είναι, όχι είναι λάφι και πάντα. Και έχει ένα secret και έχει και ένα super secret. Εννοείται θέλω να κερδίσω ένα από αυτά τα δύο. Αλλά αν δεν το κερδίσω, γιατί δεν βλέπω και πολύ τύχη να είναι το μέρος μας με τα secret, θέλω να κερδίσω ή το ελεφαντάκι ή το κόαλα. Μου αρέσει πάρα πολύ το κόαλα σαν ζώο και ο σκατζόχυρος μου αρέσει επίσης πάρα πολύ σαν ζώο. Ή το κουνελάκι, κάνουμε λαμπρότητα, βασικά όλα μου αρέσουν. Εκτός από αυτό εδώ που λέει είναι το πρόβατο που δεν μου αρέσει έτσι πως το βλέπω, αυτό εδώ πέρα μαύρο. Και την χίνα. Δεν με τρελαίνει. Και λίγο καρχαρίας. Αυτά τα τρία. Δεν θα ήθελα κάτι από αυτά τα τρία. Όλα τα υπόλοιπα μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ cute. Δεν ξέρω αν φαίνονται καλά στην κάμερα. Αλλά είναι πάρα πολύ cute. Γενικά όλα μου αρέσουν. Θα μπορούσε κάποιος να πει. Αλλά πάμε να το ανοίξουμε. Και αυτή είναι εδώ την ασφάλεια. Και δεν είδα την κάρτα που έχει μέσα. Νομίζω ότι είναι μαλακό. Ας το ανοίξουμε. Θέλω να δω. Τι είναι αυτό τώρα? Αυτό εδώ. Έχω μια αίσθηση ότι πρέπει να είναι το secret. Γιατί μόνο το secret και το super secret είναι εξαπλωμένα. Οπότε έχω μια εντύπωση ότι είναι το secret. Απλά δεν καταλαβαίνω τι ζώο είναι. Μήπως είναι λιοντάρι. Γιατί δεν το έχει το λιοντάρι στις τέτοιες. Για να δω. Όχι, δεν είναι λιοντάρι. Έχετε κομποντόρ. Είναι αυτό εδώ. Και είναι το secret. Οπότε, νομίζω ότι η τύχη μας έχει αλλάξει λιγάκι από το προηγούμενο βίντεο. Έχουμε ξεκινήσει γενικά πάρα πολύ καλά. Με έχει μπερδέψει λίγο αυτό το ζώο. Και έχει από εδώ κάτω κολλάει κάπου μάλλον. Γιατί εδώ βλέπω ότι έχει προστατευτικό. Και είναι με κόλλα και νομίζω ότι μπορείς να το κολλήσεις όπου θες. Βλέπετε εδώ κάτω. Αλλά εγώ δεν θέλω να το κολλήσω κάπου. Και είναι όμορφο, δεν είναι άσχημο. Απλά ξαφνιάστηκα και δεν το ήξερα. Δεν ήξερα να το ζω. Για να δούμε τώρα ποιο άλλο θα ανοίξουμε. Να ανοίξουμε αυτό εδώ. Το Fruit Market. Είναι φατσάκια από παιδάκια και... παιδάκια. Είναι φατσάκια προσωπάκια και είναι με καπέλο και καλά από φρούτα. Και μπορείς να κερδίσεις κάτι από όλα αυτά. Έχει ανανά, έχει ροδάκινο, έχει πορτοκάλι, έχει σίτρους, έχει λεμόνι, fresh lemon, έχει πιτάγια, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό εδώ. Έχει coconut, έχει durian, έχει λίτσε, αυτό εδώ επίσης ξέρω πώς λέγεται. Και έχει και το secret του, το οποίο μάλλον υποψιάζουμε, έτσι πως το βλέπω το σχήμα, πρέπει να είναι το ρόδι. Αλλά είναι όλα πάρα πολύ όμορφα, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω. Και δεν έχω και καμιά αίσθηση του πώς θα είναι. Συμφωνώ, δηλαδή είναι μαλακό, είναι σκληρό, δεν ξέρω. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ, μ' αρέσουν όλα και θέλω πάρα πολύ να ανοίξουμε να δούμε ποιο κερδίσαμε. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε τι κερδίσαμε. Δεν θα κερδίσουμε και σε αυτό το secret. Δεν νομίζω ότι θα είμαστε τόσο τυχεροί, αλλά για να δούμε.
Αυτό είναι πολύ σκληρούλι. Και αυτό δεν έχει κάρτα. Όχι, δεν έχει. Για δούμε. Μην μου πείτε δεν το άνοιξα. Δεν το άνοιξα τελείως. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι από το σχήμα. Είναι το φρέσκο λεμόνι. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Δεν το περίμενα έτσι. Κάτσε, αυτό είναι πολύ cute. Αχ, άμα το ξέρω ότι είναι κάπως έτσι θα πάρω κι άλλα. Είναι πανέμορφο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και κάνει εδώ σαν ζελεδάκι ότι είναι. Και σχεδόν όλα έτσι κάπως είναι. Αχ, είναι πάρα πολύ όμορφο. Σίγουρα θα πάρω κι άλλα την επόμενη φορά. Θα τα μαζέψω όλα αυτά. Μου αρέσει πάρα πολύ. Τι ωραία! Πολύ έχω χαρεί με αυτά τα blind boxes γιατί έχουν πάει πάρα πολύ καλά σε σύγκριση με το προηγούμενο βίντεο, γιατί είχα απογοητευτεί πάρα πολύ την προηγούμενη φορά. Αλλά τώρα πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό με το ματζάξω γιατί τώρα έρχονται τα καλύτερα. Τα έχω φυλάξει τα καλύτερα για το τέλος. Τα περιμένω πώς και πώς. Λοιπόν, το πρώτο είναι με το Winnie the Pooh και είναι με το Sakura Season. Sakura είναι και καλά σαν την εποχή της αγάπης στην Ιαπωνία, νομίζω Κίνα, κάπου εκεί. Και είναι πάρα πολύ cute όλα τους. Έχει με διάφορους χαρακτήρες. Μα κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Είναι πανέμορφο. Λοιπόν, και μπορείς να κερδίσεις κάτι από όλα αυτά. Εντάξει, ό,τι και να κερδίσω από όλα αυτά, μου αρέσουν όλα. Όλα όμως. Εδώ με το γουρουνάκι, ο Winnie που κρατάει την ομπρέλα, πάει με το γουρουνάκι, ο τίγρης, με τα δύο ουράκια από Disney, ο Ντάλε και κάτι άλλο, δεν θυμάμαι πώς λέγονται, θα το βρω και θα το γράψω κάπου το όνομα. Ο Stitch με την Άντζελα, δεν ξέρω τι δουλειά έχουν στο concept του Winnie. Ο Γκάρι που είναι κούκλος και τόσο cute. Και έχω η Secret, τον τίγρη με τον τρίποδο και τη φωτογραφική του μηχανή. Να πω ότι όποιο και να κερδίσω, εμένα μου αρέσουν όλα. Θα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με όλα τους. Θα είμαι έξτρα χαρούμενη αν περιέχει το γουρουνάκι. Δηλαδή ένα από αυτά τα τρία περιέχουν το γουρουνάκι, θα είμαι έξτρα χαρούμενη γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι σε τους αγαπημένους μου ήρωες, είναι πολύ cute. Μαζί με τον Γκάρι, δηλαδή το γουρουνάκι και ο Γκάρι είναι από τους αγαπημένους μου ήρωες στο Winnie the Pooh. Οπότε, ναι, πέρα από αυτά θέλω. Αλλά όποιο και να είναι όλα φανταστικά. Αλλά πάμε να το δούμε τι έχει μέσα. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτό επίσης έχει αυτό το χνούδι σαν αίσθηση, αν θυμάμαι καλά. Αν την περιγραφή που είχα διαβάσει. Έχει βάση. Ξέρω τι είναι αυτό. Για να δούμε. Από εδώ είναι. Νομίζω πιάνω δύο ότι είναι μέσα, δύο χαρακτήρες. Και νομίζω ότι είναι με γουρουνάκι, οπότε... Παναγιά μου! Παναγιά μου! Είναι πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο! Αυτό είναι το flower hug. Οπότε αυτό είναι η βάση για να κάθονται πάνω. Πανέμορφο. Πανέμορφο. Είμαι κατενθουσιασμένη. Οπότε στην ουσία αυτό κάθεται κάπως έτσι. Είναι τόσο cute. Τόσο όμως.
πάρα πολύ χαρούμενη. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με ό,τι έχουμε κερδίσει. Θα μπορούσε να πάει καλύτερα. Μακάρι να μας το χαλάσει τα 3 τελευταία. Μας έχουν μείνει άλλα 3. Και είναι ο Μίκη με την παρέα του, ο Στιτς και η κακή της Disney, που τους λατρεύω. Και λέω να ξεκινήσουμε με το Μίκη. Θέλω να αφήσω τους κακούς για το τέλος. Αυτά επειδή ανοίγουν κατευθείαν, δεν είναι στα άλλα ασφαλισμένα που τα τραβάς απάνω με ταινία, τα έχουν κλειστά. Έτσι, για να μην μπορεί να τα ανοίξει κάποιος και να δει τι έχει μέσα ή να τα κλέψουν ίσως, δεν ξέρω. Οπότε τα έχουν κλειστά με αυτόν τον τρόπο. Και είναι αυτά εδώ. Είναι πάρα πολύ cute. Και μπορούμε να κερδίσουμε κάτι από όλα αυτά. Βλέπω έχει Μίκη, Μίνι, Ντόναλτ, Πλούτο, Ντέζι. Έχει τον Μίκη από τις πρώτες ταινίες που ήταν ασπρόμαυρες. Έχει τα 2 σκιουράκια που είναι, πάντα δεν θυμάμαι πώς τα λένε, θα τα γράψω κάπου κάτω. Κάτι Ντάλα και κάτι άλλο που δεν θυμάμαι. Έχει τη Μίνι με άλλη αμφίεση, έχει Γκούφι, Πλούτο και ξανά τον Μίκη που είναι ο ίδιος με αυτόν, απλά είναι έχρωμος και γι' αυτό είναι πιο σπάνιος. Και αυτός ο Πλούτο με αυτός είναι ίδιος, απλά η διαφορά είναι ότι αυτός είναι αυτό το βελουτέ, αυτό το βελούδο το ωραίο, που το κάνει λίγο πιο χνουδωτό, γι' αυτό αυτά τα δίνω και τα πιο σπάνια. Η αλήθεια θα ήθελα πολύ να κερδίσω τον Πλούτο και αυτόν και αυτόν. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Βασικά όλα μ' αρέσουν πάρα πολύ. Απλά δεν θα ήμουν τόσο, ας πούμε, ευχαριστημένη, χαρούμενη με τον Γκούφι. Δεν τρελαίνομαι με τον Γκούφι. Βλέπω ότι είναι και λίγο σπάνιο να το κερδίσεις, αλλά δεν τρελαίνομαι. Θα είμαι ευχαριστημένη με οποιοδήποτε άλλο πέρα από τον Γκούφι. Αλλά ναι, για να πάμε να δούμε τι έχει φέρει με το μέρος μας. Εγώ τώρα από αυτό θέλω τον Πλούτο. Το χνουδωτό. Αλλά επειδή μας έχει πάει πάρα πολύ καλά μέχρι τώρα, δεν ξέρω αν θα είμαστε το ίδιο τυχεροί και σε αυτό. Οπότε, ναι, δεν θέλω τον Πλούτο το χνουδωτό, θα είμαι ευχαριστημένη και με τον Πλούτο τον απλό. Και τον οποιοδήποτε, βασικά όλοι μου αρέσουν, δεν θέλω τον Γκούφι, να πω την αλήθεια. Δεν είμαι τόσο φαν τον Γκούφι, οπότε δεν θα χαιρόμουν και ιδιαίτερα, αλλά εντάξει. Πάμε να το ανοίξουμε. Α, όχι, εκεί είναι κι άλλο. Κρυμμένο. Δεν έχει κάρτα. Είναι αυτό εδώ το μαύρο. Λοιπόν, ο Πλούτο δεν είναι. Έτσι πως το πιάνω, να πω την αλήθεια. Έχω μια αίσθηση ότι είναι ο Μίκη ο ασπρόμαυρος. Και αν δεν είναι ο Μίκη ο ασπρόμαυρος, θα είναι ο Μίκη ο έχρωμος από το ασπρόμαυρο. Πάντως είναι ο Μίκη. Είμαι σίγουρη, έτσι πως το πιάνω, είμαι σίγουρη ότι είναι ο Μίκη. Πάμε να τον ανοίξουμε βέβαια, να σιγουρευτούμε. Όχι. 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 Και κάπου εδώ η τύχη μας άφησε. Και ήταν Γκούφι. Πώς εγώ ήμουν τόσο σίγουρη ότι ήταν ο Μίκη με το πηδάλιο. Δεν ξέρω. Αλλά είναι Γκούφι. Δεν είναι άσχημος, όμορφος είναι, δεν μπορώ να πω. Αλλά τα πηγαίναμε τόσο καλά. Μα τόσο καλά. Και εντάξει, είναι χαριτωμένος, εντάξει, το δίνω. Θα μπορούσα να τα πολύ χειρότερα τα πράγματα. Αλλά απογοητεύτηκα. Ήμουν πολύ σίγουρη ήταν ο Μίκη. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Εξάλλου, αυτή η συλλογή που έχει, θέλω να τα πάρω όλα. Είναι τις συλλογές που θέλω να τα πάρω όλα, να τα συλλέξω όλα, όπως και με το Winnie.
Οπότε κάποια στιγμή θα ερχόταν και ο Γκούφι στην παρέα μας. Ήρθε λίγο νωρίτερα από ό,τι θα ήθελα. Αυτό μόνο. Και πάμε για τον Stitch. Ο Stitch εδώ πέρα είναι στην ουσία, δεν είναι άλλοι χαρακτήρες, είναι μόνο Stitch, απλά είναι με κουστούμια. Καθίσετε, δεν μπορώ να το ανοίξω αυτό. Έχει διάφορα κουστούμια στην ουσία. Και θα σας πω τώρα, λιγάκι θα τα δούμε ποιο μου αρέσει. Για να ξέρω ποιο θα κερδίσω. Αυτό που δεν θα μου αρέσει θα κερδίσω. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ. Λοιπόν, και αυτό είναι το κουτί. Και αυτό εδώ είναι ο Stitch. Και εδώ βλέπουμε ότι μπορούμε να κερδίσουμε τις φιγούρες. Από ό,τι βλέπω, μάλλον είναι ο Stitch σε κουστούμια που είναι ήρωες από άλλα παραμύθια της Disney. Όπως π.χ. νομίζω ότι αυτή εδώ είναι η γάτα από την Αλλαγή των Θαυμάτων. Αυτός μοιάζει λίγο με το Σίμπα που είχε αυτά τα λουλούδια γύρω-γύρω το λαιμό. Αυτό μοιάζει με το πρίγκιπα από τη Βεντάμορφο και το τέρας. Το τέρας δηλαδή. Το Δελματίας, ο Τίγρης από το Winnie the Pooh. Αυτό δεν ξέρω. Αυτό νομίζω μοιάζει λίγο με το Ρομπέν των δασών, θα το έλεγα. Αυτό μοιάζει και λίγο με το καγκούρο από το Winnie the Pooh. Δεν παίρνω Γιώργο. Αλλά βλέπω ότι υπάρχουν κάποιοι ήρωες όπως είναι αυτός εδώ, που υπάρχουν δύο φορές, αλλά έχει διαφορετική. Υπάρχουν κάποιες διαφορές στην αμφίεση και γι' αυτό είναι και λίγο πιο σπάνιο. Όπως και αυτός, όπως και αυτός. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ να κερδίσω αυτό εδώ πέρα ή αυτό, τη γάτα αυτού του στυλ. Και ο Σίμπα μου αρέσει, αλλά και το σκυλάκι από τα Δελματίας, ο Τίγρης, όλα μου αρέσουν, να πω την αλήθεια. Πέρα από αυτό εδώ, δεν με τρελαίνει, αυτό και αυτό. Αυτός εδώ ο Ρομπέν των δασών, δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασε. Λοιπόν, από εδώ ανοίγει. Εγώ θα ήθελα να κρατήσω τη γάτα από την Αλλαγή στη Χώρα των Θαυμάτων, αλλά ή το δελματίες που μου αρέσει επίσης πάρα πολύ. Δεν θα ήθελα αυτό εδώ που δεν ξέρω τι είναι. Νομίζω ότι είναι ο Ρομπέν των δασών. Δεν μπαίνω κόρκο, δεν με ενθουσιάζει έτσι πως το βλέπω. Νομίζω με οτιδήποτε άλλο θα ήμουν χασμένη πέρα από αυτό. Και ξέρετε τι συμβαίνει όταν το λέω αυτό. Πετυχαίνω πάντα αυτό που δεν μου αρέσει. Οπότε πάμε να το δούμε. Θα είναι τύχη αυτή τη φορά με το μέρος μου. Είναι κωδικός αυτό, είναι το αλάρμο. Θα χλέψα πάλι. Όχι την προηγούμενη φορά, δηλαδή πήγε καλά. Δεν καταλαβαίνω, νομίζω ότι δεν ξέρω τι είναι. Για πάμε να το ανοίξουμε. Οκ. Πήραμε τον Σίμπα στην ουσία. Με τα λουλουδάκια γύρω-γύρω, αλλά την απλή μορφή του, όχι την άλλη που έχει τα λουλουδάκια εδώ χρωματιστά τα φυλλώματα. Πήραμε την απλή μορφή του. Ωραίο είναι. Cute είναι. Και αυτά θέλω να τα μαζέψω όλα. Μ' αρέσει ο Stitch. Και μ' αρέσει όταν είναι έτσι σε στολές, δεν είναι 100% Stitch σαν χαρακτήρες, αλλά είναι άλλοι χαρακτήρες. Οπότε είναι όμορφο. Το βάλω εδώ, μην πέσει γκούφι. Και πάμε στο τελευταίο μας. Και το πιο αγαπημένο μου. Γιατί είναι η κακή της Disney. Οι villains. Και είναι όλοι αυτοί εδώ. Ξέρω αν φαίνονται. Κάτσε να το ανοίξω πρώτα.
Αχ, Θεέ μου, όλοι μου αρέσουν. Όλοι μου αρέσουν, όλοι. Λοιπόν, είναι όλοι αυτοί εδώ. Ξαναφαίνεται, θα κάνω και κοντινό. Αυτό εδώ. Κοιτάξτε το τι όμορφο που είναι. Είναι η κακή της Disney. Και τους έχει όλους. Σχεδόν όλους δηλαδή. Και είναι αυτή εδώ που μπορείς να κερδίσεις. Είναι η κακιά βασίλισσα που σε κανονική μορφή και μετά που μεταμορφώνεται στη γιαγιά, χρειά, παιδί το όπως θέλετε, μάγισσα. Αυτός εδώ είναι από μια ταινία της Disney, δεν είναι τις κλασικές αυτά τα παραμύθια. Είναι, νομίζω, το Φαντασία 2000, κάτι τέτοιο, που και καλά είναι το σκότος, είναι το πολύ το κακό, δεν θυμάμαι, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι καθόλου πώς λέγεται, σαν όνομα, έχω πάρα πολλά χρόνια να δω το Φαντασία. Θα το γράψω κάπου εδώ, το όνομά του, αν το βρω. Αυτή είναι η μητριά της Τακτοπούτας, η Ντάμα Κούπα, η Βασίλισσα Κούπα, κάπως έτσι λέγεται, από την Αλήθεια των Θαυμάτων, ο Κάπτεν Χουκ, η Μαλίφισεντ, η Κρουέλα ντε Βιλ, Ούρσουλα, Τζαφάρ, Άδης που είναι στα έξαλά του και είναι κόκκινος, λατρεύω. Και αυτός επίσης δεν θυμάμαι πώς λέγεται, γιατί νομίζω είναι ή από την Τιάνα με το βάτραχο, η πριγκίπισσα και ο βάτραχος, ή από το Κόκο. Θα το γράψω κάπου εδώ, και αυτό, από πού είναι. Νομίζω ότι είναι από την πριγκίπισσα και το βάτραχο. Έχω μια αίσθηση, αλλά δεν μπαίνω Κόκο. Μ' αρέσουν όλοι, τους θέλω όλους, οπότε ναι. Αλλά η αγαπημένη μου είναι Μαλίφισεντ, Ούρσουλα, Κρουέλα ντε Βιλ και Άδης. Τους λατρεύω αυτούς τους χαρακτήρες, αν και όλους τους βρίσκω πιθανώς, αλλά αυτούς τους 4 λίγο παραπάνω έχουν μια δυναμία. Με αυτόν εδώ δεν θα ήμουν τόσο χαρούμενη και με αυτόν. Βασικά με αυτόν πιο πολύ, δεν με τρελαίνει. Αλλά επειδή θέλω να τα μαζέψω κιόλα, εντάξει, δεν μπορώ να παραπονεθώ, κάποια στιγμή θα τους πετύχω. Αλλά τώρα θα ήθελα να πετύχω δηλαδή κάποιον από τους αγαπημένους μου, η αλήθεια είναι. Για να πάμε να δούμε. Θέλω επίσης και αυτό να τα μαζέψω όλα, να τα συλλέξω όλα, οπότε ναι. Ξέρετε σε βία, αυτός θα έρθει. Είμαι σίγουρη ότι αυτός θα έρθει. Εγώ θέλω τη Μαλίφισεντ ή την Ούρσουλα ή την Κρουέλα ντε Βιλ ή τον Άδη, και ο Άδης μου αρέσει πάρα πολύ. Και στην ταινία απίστευτος χαρακτήρας. Νομίζω ότι μου αρέσει την ταινία περισσότερο από τον Ηρακλή, ο Άδης. Αλλά ναι, τέλος πάντων αυτούς θέλω, αλλά νομίζω ότι αυτός εκεί θα έρθει. Έχω αυτή την εντύπωση. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να με εκπλήξει. Κάπως το έκοψα περίεργα. Το διέλυσα, όχι απλά το έκοψα, το διέλυσα. Όχι. Πες μου ότι... Ξέρετε ποιος πιστεύω ότι είναι? Αυτός εδώ που δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Αυτός εδώ κάτω. Που είναι ή από την Τιάνα ή από το τέτοιο. Από το Κόκο. Αυτός πιστεύω ότι είναι. Φτιάχνω νομίζω το καπέλο του. Βέβαια. Και με τον Γκούφι πολύ σίγουρη ήμουνα. Αλλά νομίζω ότι είναι αυτός. Νομίζω ότι είναι αυτός. Ας ανοίξουμε να βεβαιωθούμε όμως. Ναι. Εννοείται ότι ήταν αυτός. Έτσι θα δω το φτερό που το ζει το καπέλο και το κατάλαβα. Είναι αυτός εδώ. Που δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Θα το ψάξω, θα το βάλω κάπου εδώ πέρα, θα το βρω. Αλλά... εντάξει. Τρελάθηκα. Δεν τρελάθηκα. Κάπου η τύχη μας άφησε μετά το Winnie. Κάπου μας άφησε η τύχη μας εκεί πέρα. Μα αυτά τα 3 τελευταία δεν πήγαν και πολύ καλά, μπορώ να πω. Εντάξει, ο Stitch ήταν ok, αλλά ο Goofy και αυτός κάπως απογοητεύτηκα. Ήθελα πολύ Maleficent, ήθελα πολύ Ούρσουλα, ήθελα πάρα πολύ Κρουέλα, ήθελα πάρα πολύ Άδη. Και τον Τζαφάρ θα δεχόμουν, αλλά τέλος πάντων, ναι. Εντάξει, έχω αρχίσει και το παίρνω προσωπικά το θέμα. Οπότε κάντε subscribe, like, comment, καμπανάκι, τα πάντα όλα για να σας έρθει ειδοποίηση για το part 3 που θα ανέβει σύντομα. Φιλιά πολλά
να έχετε μια υπέροχη μέρα.